Ορίστε παρακαλώ. Ο παππούς ο Τάστος μαγειρεύει. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου. Μελιτζάνες βλέπετε και ντομάτες. Πολύ απλό, πεντανόστιμο γεύμα θα σας ταξιδέψω στην Εύβοια σήμερα. Για πάμε. Σε πρώτη φάση θα κόψουμε τα κοτσάνια, δεν τα θέλουμε. Θα τις χαράξουμε αφήνοντας πίσω που ήταν το κοτσάνι 2-3 εκατοστά χωρίς να το κόψουμε. Θα τις χαράξουμε πέρα για πέρα, ανάλογα το πάχος της μελιτζάνας, 2, 3 ή 4 φορές. Έτσι ακριβώς. Έτοιμες κομμένες οι μελιτζάνες, έτσι περίπου 1 εκατοστό είναι το πάχος. Ανάλογα τη μελιτζάνα θα κανονίσετε πόσα κοψίματα θα κάνετε. Αυτές τώρα θα τις ζεματίσουμε σε νερό που βράζει. Αν δεν τις χωράει όλες μαζί, σε 2 δόσεις. Αλλά νομίζω θα χωρέσουν. Θα τις βράσουμε έως ότου μαλακώσουν. Έβαλα ένα πιάτο επάνω για να τις πατάει μέσα στο νερό. Έχουν περάσει 5 λεπτά. Τις ελέγχουμε και βλέπουμε ότι έχουν μαλακώσει αρκετά. Σβήνουμε το μάτι. Τις βγάζουμε από την κατσαρόλα και τις βάζουμε σε τρυπητό να στραγγίσουν και να κρυώσουν. Έτσι ακριβώς. Ώσπου να κρυώσουν και να στραγγίσουν οι μελιτζάνες. Εσείς που ακόμη δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, ήρθε η ώρα να το κάνετε. Εκεί κάτω, δεξιά είναι. Πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που θα ανεβάζω καινούριο βίντεο θα παίρνετε και μια ειδοποίηση. Ευχαριστώ. Θα ετοιμάσουμε και μια ωραία σάλτσα όπως την κάνουν εκείνοι οι κοκκυρές στα ψαχνά. Απλά υλικά, νοστιμότατο αποτέλεσμα. Ντομάτες φρέσκες, λίγο πελτέ ντομάτας, 2 φύλλα δάφνης, 4-5 κόκκους μπαχάρι, λίγη ρίγανη, σκορδάκι λίγο ή όσο θέλετε, κρεμμύδι, αλάτι, λίγη ζάχαρη, πιπέρι, λίγο ελαιόλαδο. Με αυτά εδώ θα κάνουμε μια φανταστική, πεντανόστιμη σάλτσα να συνοδεύσουμε τις μελιτζάνες μας. Θα ψιλοκόψω το κρεμμύδι. Θα ψιλοκόψω το σκόρδο. Θα περάσω την ντομάτα από το τρίφτη. Αφού ψιλοκόψαμε το κρεμμύδι, τρίψαμε την ντομάτα, ψιλοκόψαμε το σκόρδο, πάμε να τα μαγειρέψουμε. Θα ρίξουμε το ελαιόλαδο στο τηγάνι. Θα ρίξουμε και θα σοτάρουμε το κρεμμύδι. Μόλις μαλακώσει το κρεμμύδι θα προσθέσουμε το σκόρδο. Θα σοτάρουμε για 1 λεπτό. Θα προσθέσουμε τον πελτέ μαζί με τη ζάχαρη. Θα σοτάρουμε για λίγο τον πελτέ. Και θα ρίξουμε μέσα την ντομάτα.
τα φύλλα δάφνης, το μπαχάρι, θα αλατίσουμε, θα προσθέσουμε και τη ρίγανη και βρασκοτριμμένο πιπέρι. Αυτό ήταν όλο. Θα αφήσουμε να σιγοβράσει ώσπου να πιει όλα του τα υγρά. Τη συνταγή μου έστειλε η καλή μου φίλη Άννα Μαρία από τα Ψαχνά Ευβίας, την οποία ευχαριστώ πάρα πολύ. Η σάλτσα είναι έτοιμη όταν έχει πιει τα υγρά της και αρχίσουν και δημιουργούνται κρατήρες. Τότε την κατεβάζουμε από τη φωτιά. Αφού έχουν στραγγίσει οι μελιτζάνες μας, ήρθε η ώρα να τις ψήσουμε. Δύο τρόπους έχουμε. Ή στο τηγάνι ή στο φούρνο. Για λιγότερα λάδια φυσικά και θα τις κάνουμε στο φούρνο. Αν δεν μας πειράζουν τα τηγανιτά, τις κάνουμε στο τηγάνι. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Θα πάρουμε τις μελιτζάνες μας και θα τις αλατίσουμε. Και αφού τις αλατίσαμε θα τις περάσουμε από αλεύρι ή χωριάτικο ή καλαμποκίσιο. Εγώ εδώ έχω ωραίο καλαμποκίσιο αλεύρι και όπως είναι τώρα θα τη βουτήξουμε εδώ στο αλεύρι, ανοιχτή σαν βεντάλια. Τι ωραία, τι ωραία. Θα πάρουμε ένα ταψάκι, θα βάλουμε κάτω λαδόκολλα, θα ρίξουμε λίγο λαδάκι επάνω στη λαδόκολλα. Και θα βάλουμε τη μελιτζάνα μας πάνω στο ταψάκι. Θα την στρώσουμε λιγάκι εδώ για να μπορέσουμε να βάλουμε όσες μπορούμε περισσότερες. Η επόμενη, αλευράκι καλαμποκίσιο ή χωριάτικο, διαλέξτε. Και από τη μία και από την άλλη. Έτσι θα τις κάνει αυτό τραγανές, κράτς. Είπαμε να βάλουμε όσες πιο πολλές μπορούμε στο ραψάκι, οπότε τώρα θα τη βάλουμε αντικριστά. Θα τη βάλουμε μάλλον αντίθετα. Οπότε εδώ μπορούμε να βάλουμε άλλες 4. Και αφού τις έχουμε τοποθετήσει στο ταψάκι, θα τις ρίξουμε και λίγο λαδάκι από πάνω. Έτσι λίγο, μια κουταλιά της σούπας στην κάθε μελιτζάνα, όχι παραπάνω. Έτσι. Τι ωραία. Αλατάκι, εγώ βάζω χοντρό αλάτι. Δεν σας είπα πριν, στο σημείο αυτό, αφού έχουν στραγγίσει μελιτζάνες, πριν τις αλατίσουμε, μπορούμε να τις τυλίξουμε σε μεμβράνη ή σε σακούλες τροφίμων και να τις καταψύξουμε και να τις φάμε όποτε έχουμε όρεξη. Αλατάκι, αλευράκι. Για να βάλουμε και την τελευταία μας, εδώ που έχει λίγο χώρο. Έτσι. Κοιτάμε λίγο να τις ανοίξουμε σαν βεντάλιες για να ψηθούν ωραία. Λαδάκι στις υπόλοιπες που δεν έχουν πάρει. Και πάμε για φούρνο. Έχουμε κάνει την ωραία μας τη σάλτσα με τη φρέσκια ντομάτα, αλλά είναι γούστα αυτά. Έτσι τώρα να μην το συνοδεύσουμε σώνει και καλά μόνο με ντομάτα, να κάνουμε και μία σως με γιαουρτάκι, γιατί και αυτή πάει πάρα πολύ. Έτσι στο στραγγιστό γιαουρτάκι που έχουμε,
ή ό,τι άλλο γιαούρτι προτιμάτε, θα ρίξουμε μέσα ή βασιλικό ή δυόσμο. Εγώ σήμερα θα βάλω δυόσμο. Δυόσμο ψιλοκομμένο. Μοσχοβολάει ο δυόσμος, μοσχοβολάει όσο νομίζετε. Λίγο αλατάκι, κανονίστε πόσο θα βάλετε. Ανθός αλατιού από τους βράχους των Κυθύρων. Το τονίζω, μπορείτε να βάλετε αλάτι και από άλλους βράχους. Δεν χρειάζεται να είναι αποκλειστικά από τους βράχους των Κυθύρων. Φυσικά θα ρίξουμε τώρα και λίγο πιπεράκι. Εννοείται ότι θα βάλουμε λίγο λαδάκι και μερικές σταγόνες λεμόνι για να του δώσουμε έτσι μια ιδιαίτερη φρεσκάδα. Όσο νομίζετε. Νομίζω φτάνει. Δοκιμάζουμε και άμα είναι ξαναβάζουμε. Θα το ανακατέψουμε. Και είναι η γιαουρτοσός μας έτοιμη. Να συνοδεύσουμε τις πιο γκουρμεδιάρικες μελιτζάνες που έχετε φάει ποτέ. Γκουρμεδιάρικες μελιτζάνες από τα ψαχνά Ευβίας. Έτοιμο! Πω, τι βγάζω, τι βγάζω. Αυτό είναι. Αυτές είναι μελιτζάνες. Ξεροψημένες. Πω. Κράτς. Τέλειες. Χωρίς πολλά λάδια. Όχι που δεν θα το στόλιζα και λίγο. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν τέτοιες μελιτζάνες γκουρμέ να μην τις στολίσουμε αναλόγως. Περιττό να σας πω ότι έχει μοσχομυρίσει το σπίτι. Περιττό. Εννοείται ότι θα κάνουμε και δοκιμή. Εννοείται. Τραγανές. Να ρίξουμε τώρα λίγη σαλτσούλα επάνω. Και λίγο τώρα από το γιαουρτάκι θα βάλουμε, έτσι. Βάλουμε αυτό από εδώ. Πω μεζές. Σαλτσούλα ντομάτα. Με σκορδάκι, με κρεμμυδάκι. Φανταστική η σάλτσα της ντομάτας, πολύ νόστιμη, τόσο απλή. Η μελιτζάνα έχει πάρει μια τέλεια γεύση και φυσικά τώρα θέλω να δω και τη διαφορά που θα κάνει το γιαούρτι με το δυόσμο. Δύο τελείως διαφορετικές γεύσεις. Η μία καλύτερη από την άλλη. Δεν μπορώ να σας πω ποια είναι η καλύτερη, γι' αυτό θα τις τρώω να αλλάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ Άννα Μαρία για άλλη μια τέλεια συνταγή από το χωριό σου. Γιαουρτάκι, ξηρά γιαουρτάκι. Πω. Αν δεν τις κάνετε, εσείς θα χάσετε.
Να είστε καλά φίλοι μου. Και όπως πάντα με αγάπη, Παππούς Τάσος.